μπορώ να πω ότι το συγκεκριμένο live ήταν τόσο εντυπωσιακό όσο το πρώτο του live. Γι' αυτό και η κριτική ίσως ήταν λίγο σκληρή. Φαίνεται ότι σήμερα ήσουν λίγο άβολα με όλο αυτό που σε βάλανα. Εντάξει, υπήρχε μια έτσι αστάθεια λίγο και στη φωνή, θα τα ακούσει και εσύ λίγο αυτό. Όντως το περπάτημα που έκανες, το βάδισμα που έκανες δεν ήταν και το καλύτερο. Αυτά τα πράγματα θέλουν πολύ πρόβα. Μπορεί να φταίω εγώ με τη λογική ότι του έβαλα να κάνει πολλά όταν στήσαμε αυτή την εμφάνιση. Αλλά ήταν στο χέρι μου να τα καταφέρω. Είχα μια εβδομάδα να προετοιμαστώ, μάλλον κάτι δεν έκανα εγώ σωστά και έτσι δεν πήρα το αποτέλεσμα που ήθελα. Αυτή την εβδομάδα έχω ένα πάρα πολύ δυναμικό κομμάτι. Έχουμε ένα ρεφρέν που ταχώνουμε και μας βγαίνει ο λαιμός, έτσι. Δηλαδή εδώ πέρα πρέπει να το δώσουμε όλα. Απόψε ξανά θα δείτε ότι θα είμαστε εκεί που μας θέλετε σαν την πρώτη βραδιά. Lost under the surface. I don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you. I become so numb, I can feel you there. Become so kind, so much more aware. Becoming this, all I wanted to do is be more like me and be less like you. And I know I may end up letting go. And I know you just like this, suddenly I'm wanting you. I become so numb, I can feel you there. Become so kind, so much more aware. Becoming this, all I wanted to do is be more like me and be less like you. Ο Δημήτρης μας τραγούδισε Linkin Park, Όλα καλά. Μια χαρά. Νίκο. Καλά βρε Λεβέντη, τόσα τραγούδια αντρικά υπάρχουνε. Του έδωσες Linkin Park του παιδιού. Ναι, Ένα τραγούδι συγκροτήματος. ναι. Και τον άφησες έτσι. Ήσουν πολύ καλός. Ευχαριστώ πολύ. Γιώργο Δεοφάνους. Δεν τέλειωσα. Α, συγγνώμη, νόμιζα ότι ολοκλήρωσε. Παρόλο λοιπόν που ο Λεβέντης σου έδωσε Σ' ένα ακούω καλά, κομμάτι. Νίκο μου. Τι να κάνω. Φέρ' το λίγο εδώ. Κι άλλο. Λοιπόν, παρόλο λοιπόν που ο κύριος Λεβέντης Φτιάξτε το, Κατερίνα. διάλεξε αυτό το κομμάτι για σένα, ανταπεξήλθες πάρα πολύ καλά. Έδωσες τα μέγιστα, μπράβο σου. Ευχαριστώ. Κύριε Μουρατίδη, τελειώσατε. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Γιώργο Δεοφάνους. Δημήτρη, θα χαρακτηρίσω και δεν ξέρω αν άκουγες το τι γινόταν, το τι είπα προηγουμένως για την νίκη, ότι θεώρησα ότι ήταν μια εμφάνιση που ήταν για τον τελικό. Πραγματικά πιστεύω ότι και η εμφάνιση δικιά σου ήταν εμφάνιση τελικού αυτή που είδα. Αλήθεια. Αυτό το παιδί που είδαμε στις οντισιόν, που δεν ήξερε, δεν του συνέβαινε, θα μπει, δεν θα μπει, θα περάσει, δεν θα περάσει, ξαφνικά μεταμορφώνεται πάνω στη σκηνή. Έχει εμένα να ακούς, ρε, άστον εκείνον. Οκ. Δεν με ακούς πως σου μιλάω. Ακούω. Μην αφήσεις το γύρω-γύρω να σε παρασύρει. Έτσι. Λοιπόν, δουλειά. Και επειδή δουλεύεις πάρα πολύ, αυτό έχει αποτέλεσμα. Έτσι. Αυτό θέλουμε από εσάς. Τίποτα παραπάνω. Το ταλέντο το έχετε. Μπράβο σου, Δημήτρη. Ευχαριστώ. Η κυρία της παρέας τι έχει να πει. Η κυρία της παρέας έχει να πει ότι κατάφερες μέχρι και να έχεις αυτή την ελαφριά παράνοια στο μάτι την ώρα που τραγουδούσες που πάει με αυτό το τραγούδι. Απίστευτο. Ξέρεις τι θεωρώ. Είμαστε στο τρίτο, έχω χάσει και στο τρίτο δεν είμαστε, ναι. Είμαστε στο τρίτο live και θεωρώ ότι μόνο για σένα μπορώ να πω με σιγουριά από το X Factor 3
ότι έχεις τον παράγοντα X? Ευχαριστώ. Προσπάθεια. Μεγάλες κουβέντες από την Κατερίνα Γαγάκη. Πάω στον Γιώργο Λεβέντη. Εγώ δεν πάω στο Λεβέντη, θα πάω στο Δαφνί. Έχουν κρατήσει τσουίτα. Τι είπε που δεν άκουσα. Τι είπε και δεν Εγώ άκουσα. δεν θα πάω στο Λεβέντη, θα πάω στο Δαφνί. Λέω Αν σου έχουν νόμιζα ότι κρατήσει σχολίασε τσουίτα. το X. Το 3X, XXL εννοεί έτσι. Εννοεί. Πάμε. Δημήτρη, ξέρεις, μεγάλα λόγια και νομίζω είναι νωρίς. Μεγάλα size, αυτό είπαμε, όχι μεγάλα λόγια. Και ήσουν πολύ καλός. Ήσουν καλύτερος στην πρόβα. Όμως ήσουν πάρα πολύ καλός. Το ξέρω, το βλέπω, το δουλεύουμε μαζί. Είσαι πάρα πολύ καλός. Εγώ σε χάρηκα on stage. Και με μια μπάντα πίσω σου θα είχες άλλη δύναμη, γιατί εδώ είχαμε ένα χορευτικό που δεν είναι το ίδιο πράγμα. Να έχεις μια μπάντα που αυτό που θέλαμε είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί δεν είχε μπάντα, Γιώργο? Δεν μπορούσαμε, γιατί να έχουμε τους χορευτές να παίξουν σαν μπάντα δεν είναι αληθινό. Εντάξει, ή θα έχουμε αληθινό μπάντα πίσω του ή να το έχουμε στημένο, μας φάνηκε πολύ ψεύτικο. Καταλαβες. Και έτσι πήγαμε από την εμφάνιση του ίδιου. Πάρε μια μπάντα δικιά μου και πάρτε να μου Θα τα πάρουμε. Θα τις βάλουμε άλλη φορά. Πάρτε Θα τις την άλλη φορά βάλουμε. τους τρελούς, τους δικούς μου. Το έχουμε ξανακάνει άλλωστε Βέβαια. Και στο παρελθόν και δουλεύει καταπληκτικά. Δεν έχω κάνει εγώ. Δημήτρης. Ο Νίκος έβαλε για το Πατρί και ένα γυναικείο, εγώ έβαλα για τον Δημήτρη ένα Linkin Park. Και πολύ καλά έκανες από ό,τι κατάλαβα. Δημήτρη, ποια από τα σχόλια της κριτικής μας επιτροπής? Δεν μπορώ να επιλέξω. Έχω μείνει. Εντάξει. Έχουμε πολλή δουλειά ακόμα. Και πρέπει να είσαι πολύ ευχαριστημένος με αυτά που άκουσες σήμερα. Κυρίες και κύριοι, ο Δημήτρης θέλει να παραμείνει στο X Factor βεβαίως. Αν το θέλετε κι εσείς, ψηφίστε τον θετικά στον αριθμό που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Καλή επιτυχία, Δημήτρη. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Συγχαρητήρια.